Αλέξη. Αλέξη. Έχει κερδίσει καναπίτσα, αλλά μην ξεχάσω σαν είναι η ηλεκτρονική ψυχή της παράδοσης. Ευθυμίου Λάμπρος. Παλιό Ηράκλειο. Κατόπι Ροξάνα. Καναπίτσα. Ελπιδοφόρα Νικόλ. Πετροπούλου Αμαλία. Παλιό Ηράκλειο. Ιδιωτική υπάλληλος. Ζήτηρη Πέννη. Το αστέρι μας. Καταναλώμενος μηχανικός. Άνω Ψαλίδη. Τσίτρας Νίκος. Θα σας μάθει να βγείτε. Είναι εκπαιδευτής. Παλιό Ηράκλειο. Και με αλφαβητική σειρά θα αποφωνήσω τους υπόλοιπους. Ανδρεοπούλου Μαριάννα, Μαράνια. Το ξαναλέω, Ανδρεοπούλου Μαράνια. Κία Τριάδα. Αντώνογλου Ειρήνη. Το κορίτσι μας. Συνάδελφος. Αγία Τριάδα. Ο αδερφός μου, Κόλλας Γιώργιος. Πράσινο Γιώργο. Θεοφάνου Σοφία. Η Σοφία μας έχουμε ομφρολόγηση, την έχει εκπλήσει. Έλα Σοφία μου. Δεν ξανανεβαίνει. Η Σοφία δεν είναι να ξανανεβαίνει. Λοιπόν, Καλατζής Βασίλειος. Κάτω καλή. Ξέρετε, Άγιοι Απόστολοι, την περιοχή που είναι εκτός σχεδίου. Καράπελας Μανώλης. Κασμίκης Φάνης. Το αγόρι μου. Κωνσταντή Μέη. Πολυτεχνείο, Πολιτικό Ηράκλειο. Μανολοπούλου Αμαλία. Δύναμη, 10ο γυμνάσιο. Αδιαφθόνο και υποδιοθήτρια. Παυρουδής Νίκος. Ο άλλος αδερφός από τα Μαλίτσα. Δόκα Βάνα. Άνω Ψαλίδης, πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων του Πετάκτου Λυκείου. Παπαλάκη Λεόνι. Έλα Λεόνι μου, μην τρέπεσαι, έλα κορίτσι. Εμείς δεν είμαστε πολιτικά, είμαστε. Παπαργύρη Μέρη, η αυστηρότερη κριτήζα. Κάτω Ψαλίδη. Παπαθεοδόρου Γιάννης, φίλος μου, παιδικός, πετρός. Άνω Ψαλίδη, εκεί στα όρια με τους τίνους να είναι. Σιδερή Μαρία. Το Μαράκι, ξέρω το μικρό. Έπορος. Ο έτερος αδερφός, Διόπουλος Παναγιώτης.
βλέπω. Ο Δημήτρης ο Τελίδης. Δημήτρη μου, πού είσαι? Δημήτρη. Τον οποίο τον ευχαριστώ ιδιαίτερως για όλα. Θέλω. Καλό, τον Ανδρέα τον Ψάκη. Παλιό Ηράκλειο, εθνικός. Παλιό Ηράκλειο το έχουμε κλείσει ιδιαίτερως. Θέλω να πω ότι σας άφησα τελευταία. Μεγαλώσαμε μαζί. Να μεγαλώσαμε μαζί στο αίμα της πολιτικής εταιρείας. Όταν έβρεχε, δεν μπορούσαμε να περάσουμε ένα σε λοιπόν, ήρθε η ώρα πάλι να ξανασυνηθούμε. Καλό την ευδοξία κότσα. Θέλω να σας πω ότι αρκετά μας ακούσατε. Τώρα θα κατέβουμε όλοι κάτι να σας ακούσουμε. Όσους δεν προλάβουμε να ακούσουμε και να συζητήσουμε, θα παρακαλέσω αφήστε τηλέφωνο τη γειτονιά. Θα έρθουμε να σας πούμε εμείς. Σας ευχαριστώ ειλικρινά μέσα από τα μάτια σας.